δεν παίζει καλά όλο ψυχούλα μου. Το νιώθεις ότι θα κάνει κάτι, ας πούμε. Ναι, ψυχούλα μου, το νιώθω. Έχω τέτοιο feeling. Άσε με ένα ακόμα, θα το πάρω και θα φύγω. Παιδιά, με demo θα παίξουμε τα δικά σας φρούτα μετά, να ξέρετε. Όπα. Δεν ξέρω καν αν έχει demo όμως αυτό το καζίνο. Δεν λέω, Α, πρέπει, ναι, πήγαινα. Demo incoming. Ένα Βαρσέλ θα παίξει 10 κάπως στο ρετρό, όσο και να το ψήνει μέσα του. Να δούμε, Αρογκάντε. Αρογκάντε πήρε συμμετοχή. Μπήκε στη λίστα. Collect, αυτό για να έρθει και εδώ κάτω. Δεν γίνεται. Η collect κάνει connect. Η collect connect. Ένα από τα δύο. Δεν μου λες όλα 6x6x5 7 και δίνει και σπίνα βέρτα. Γίναμε. Έβαλε φρούτο μπισκότος. Οκ, thank you Φιλιπάρα. Ναι, και ο Τσάλας. Μπισκότος. Αλήθεια, μην το σκαμάρεις. Μην το σκαμάρεις. Ένα connect έγινε. Εδώ πέρα τώρα. Κάνει και το 7. Κάνει και το 7. Ή το 7 ή το 6. Το έκανε. Κάνει και το 5. 5 και 6. Το έκανε. Κάνει και το πάνω. Δεν πειράζει. Πρέπει να γίνει. Πρέπει να γίνει. $14,000, καλά, και παίρνουμε τα 5. Το ενδέκατο. Το ενδέκατο. Ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Όχι. Πάμε το ενδέκατο Max Win. Ορίστε. Παναγία. Αφού έχω feeling. Είμαι μάγος. Είμαι μάγος. Ξέρω. Πώς θα γίνει. Ορίστε. Ορίστε. Τι να πω. Τι να πω. Τι να πεις. Τι να πας να Μόλις εξομολογηθείς. μπήκα, και εγώ γι' αυτό θα εξομολογηθώ. Να πεις τις αμαρτίες σου. Τον κατηγορώ άδικα. Πάτερ, ναι. Κατηγορώ τον άντρα μου άδικα. Θα με ρωτήσει. Πώς τον κατηγόρησε, τέκνο μου. Δεν τον πιστεύω στον τζόγο, Πάτερ. Δεν τον πιστεύω στα φρούτα που λέει, Πάτερ. Αλεξάνδερ, ήρθε η ώρα να χρησιμοποιήσουμε και για το 11ο το Max Win την εικόνα. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση, παιδιά, πού θα πάει.